Ναι, ήθελα να κάνω γνωστό ότι μετά το πρόβλημα το οποίο δημιουργήθηκε με το κλείσιμο του γηπέδου κάτω στη Μερά, δίπλα ακριβώς από το νησιακό γήπεδο, όπου πήγαιναν κάθε απόγευμα άνθρωποι μεγάλης ηλικίας, νέοι, νεότεροι, γυναίκες και άνδρες, που να κάνουν το περίπατό τους, το παπαδηλωτικό περίπατο, να περπατήσουν ή και παιδιά ακόμα να αθληθούν. Η Ένωση Ποδοσφαιρικού Σωματείου Λεβενών, με ομόφωνη απόφαση την οποία πήρε, αποφάσισε να παραχωρήσει το γήπεδο το μεγάλο, με το πλαστικό χορτοτάπητα, στον κόσμο των Λεβενών, από τις 6 ώρα το απόγευμα μέχρι τις 9 ώρα το απόγευμα, από την ανατολική πλευρά, δηλαδή από τον περιφερειακό δρόμο, την κεντρική είσοδο δηλαδή, να μπαίνει μέσα στο γήπεδο ελεύθερα και να το χρησιμοποιεί όπως θέλει αυτός. Είτε να περπατήσουν, να κάνουν τον περίπατό τους, είτε να αθληθούν, είτε για οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα. Εμείς θα είμαστε αρρωγοί πάντα δίπλα στον κόσμο και δεν θα έχουμε το δικαίωμα, θα δώσουμε την ευκαιρία σε όποιον θέλει να μπορεί να κάνει αυτό το οποίο θέλει.